I disappeared? Can you say that I wasn't there for you when you went into hiding on the front steps of your porch? And I reflected on the memories, but I put out that torch. Can you say that I disappeared? Can you say that I wasn't there for you when you went into hiding on the front steps of your porch? And I reflected on the memories, but I brought out that torch. Can you say that I disappeared? Can you say that I wasn't there for you? Can you say that? Γιάννης Κολοτούρος μαζί μας. Γιάννη, πολύ σπουδαία πρόκριση για την Ατλαντίδα. Βρίσκεται στον τελικό. Δύο λόγια. Ήταν σίγουρα ένα κομβικό παιχνίδι για μας. Το θέλαμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι το δείξαμε από την αρχή ότι το θέλαμε και γι' αυτό καταθέσαμε ψυχή στο γήπεδο και καταφέραμε να πάρουμε την πρόκριση που θα μας δώσει ένα κίνητρο για τη συνέχεια και είναι και ένας τελικός που θα θέλαμε πολύ να σηκώσουμε το κύπελο. Νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλη πρόκριση για μας και ιστορικά πρώτη φορά φτάνει η ομάδα σε ένα τελικό κυπέλου Εψανά. Πού θεωρείς ότι κρίθηκε ο ημιτελικός και η πρόκριση, στο πάθος που βγάλατε κυρίως στο δεύτερο ημίχρονο? Σίγουρα νομίζω ότι στο δεύτερο ημίχρονο μπήκαμε πιο καλά. Στην αρχή μπήκαμε λίγο μουδιασμένοι. Είναι λογικό όταν παίζεις ένα ημιτελικό και βρίσκεσαι, κυνηγάς εσύ τον γκολ, ουσιαστικά κυνηγάς το παιχνίδι. Είναι λογικό να συμβεί αυτό. Στο δεύτερο ημίχρονο όμως δείξαμε την ψυχή, κλείσαμε τον αντίπαλο στο καρέ του, κάναμε κάποιες φάσεις, ήμασταν τυχεροί, μπήκαν τα γκολ και περάσαμε. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ.